για ένα λεπτό να παρουσιάσω τους πραγματικά πολύ αγαπητούς σε μένα φίλους, αλλά και ικανούς συνεργάτες μου. Είναι οι άνθρωποι που μαζί με μένα, μετά από τη δική σας επιλογή, θα δώσουμε τη μεγάλη μάχη. Και να ξέρετε ότι αυτή η σύνδεση καθημερινά πολλαπλασιάζεται, καθημερινά δυναμώνεται από τη δική σας την αγάπη. Αναΐσκα Φλίτσα, επιχειρηματίας. Ανδριανός Πάκης, μηχανικός εμπορικού ναυτικού. Βενετσιάνος Γιάννης, δημοτικός σύμβουλος του Ιδιωτικού Συμβούλου. Μιλιώτης Ηλίας, φοιτητής θεολογίας. Κόγκας Αλέκος, διπλωματούχος μηχανολόγος μηχανικός, δημόσιος υπάλληλος. Μουσούας Γιάννης, συνταξιούχος αστυνομικός. Δεντούζος Μάνος, πρόεδρος Πανσαλαμιακού Συλλόγου Ελεύθερου Παναγιώτης. Δημητρίου Γιάννης, πλοίας του Δημοτικού Σώματος, Ελευθερία πρώην Μεγάλη Σαλαμίνα. Κατσουρίνη Τσάμεν Βιολέτα, Ελεύθερη Επαγγελματία. Καψογόνης Ευάγγελος, εκπαιδευτής οδηγών. Κόιας Νίκος, καθηγητής φυσικός. Κομπιώτης Κώστας, καθηγητής δεύτερου γυμνασίου Σαλαμίνα. Μασιώτη Δελετία, σχεδιάστρια ενδυμάτων. Μαρκέζη Μαρία, καλοπίστρια ζώος συντροφιά. Μαστροκόλας Λάμπρος, επιχειρηματίας. Μητρόπουλος Γιώργος, κατασκευαστής. Μούρτου Θεόνη, εκπαιδευτικός μουσικής, διευθύντρια χοροδιών. Βασκαράς Μάρκος, δημοτικός σύμβουλος επιχειρηματίας. Περίς Τομάς, επιχειρηματίας. Ήλιας Γιώργος, συνταξιούχος υπάλληλος Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Μπούτσης Γιάννης, τέος Υπουργικός Σύμβουλος Ηλεκτρονικός. Νεοφίλου Κατερίνα, βοηθός συμβολιογράφου. Λουκάκη Μαρία, ανθρωπιστικές δραστηριότητες. Παπαδάκη Γεωργία, ιδιωτική υπάλληλο. Ρασπίτσος Σπύρος, ιδιωτικός υπάλληλο. Σκούλτα Γιώργος, τέος αντικείμενος επιχειρηματία. Σκούλτσος Γρηγόρης, συνταξιούχος εργολάβος υποδομών. Θεόφιλε! Σπαθή Σοφία, φοιτήτρια πολιτικών επιστημών και δημόσιας διοίκησης, νομική σχολής Αθηνών. Σπηλιόπουλος Γιάννης, Γενικός Σύμβουλος Εθνικής Συνομοσπονδίας Αναπήρων, Γενικός Σύμβουλος Συνομοσπονδίας Κοινών και Επιδομών Αναμέα, μέλος Διοικητικού Δικτύου Κοινωνικής Αλληλεγγύης, Νομαρχία Πειραιά και πρόεδρος Ειδών Πειραμένων και Φίλων Νέα Σαλαμίνα. Στατουλής Λεωνίδας, απόστρατος αξιωματικός πολεμικού ναυτικού,
ιδιοκτήτης κατασκευαστικής εταιρείας. Στεφάνιος Σοκράτης, εργολάβος οικοδομών. Κουσλατζή Ολυμπία, δημόσιος υπάλληλος Υπουργείου Πολιτισμού. Σαριακός Αντώνης, τέος κοινωνικός και δημοτικός σύμβουλος 24 χρόνια στην Τασιούκο. Τσαλίκογλου Γιάννης, Απόστολος πολεμικού ναυτικού, έμπορος τέχνη. Τσεβάς Περικλής, συνταξιούχος. Ξενόγλου Δέσποινα, τέος τοπική σύμβουλος Κυριακά. Κουρίνικης Νίκος, ηλεκτρονικό. Καστιγιάννης Παντελής, γιατρός πνευμονολόγος. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Να είστε καλά, καλό αγώνα και με τη νίκη για τη Σαλαμίνα μας. Σας ευχαριστώ.